Κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, είμαι ο Δημήτρης Ρωμανός, ο οποίος διατηρεί το κανάλι Δημήτριος Ρωμανός Παύλα Ιστοριοθέασης στο YouTube. Με το παρόν βίντεο θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι θα ενεργοποιήσω το δεύτερο μου κανάλι, το οποίο τιτλοφορείται Ρωμανός Λακαπινός και το οποίο για την ακρίβεια είναι και παλαιότερο στο YouTube από το 2008, ενώ το Δημήτριος Ρωμανός Ιστοριοθέασης είναι από το 2012. Ρωμανός Λακαπινός, ο πρώτος από τους 4 Ρωμανούς και ο πιο σπουδαίος. Ή το αυτοκράτορο τον 20ο αιώνα, τον 10ο αιώνα, από το 920 μέχρι το 944, συγκαταλέγεται στην δυναστεία τη Μακεδονική, την πιο ένδοξη Βυζαντινή δυναστεία. Είναι εκείνος ο αυτοκράτορο ο οποίος έσωσε το Βυζάντιο από τον Βούλγαρο Τσάρο των Σιμεών, πήρε μέτρα κατά των δυνατών και υπέρ των αδυνάτων, κατά δηλαδή των τιμαριούχων, των μεγαλογεοκτημόνων, μέτρα τα οποία αντέγραψε και ο ίδιος ο Βασίλειος ο δεύτερος ο Βουλγαροκτόνος αργότερα, προς το τέλος του 10ου αιώνα. Ο Ρωμανός, λοιπόν, ο Λακαπινός είναι ο πρώτος Ρωμανός, ο δεύτερος είναι ο Ρωμανός ο δεύτερος γιος του Κωνσταντίνου του Πορφυριογεννήτου, ο οποίος ήταν αυτοκράτορο από το 945 έως το 959, στον οποίο είχε γράψει βέβαια, είχε αφιερώσει το προς τον ίδιο ιών Ρωμανών, τον De Administrando Imperio, για το οποίο ηρίστο εν παρόδο έχω κάνει εκπομπές. Ο Ρωμανός ο δεύτερος ήταν για λίγα χρόνια αυτοκράτορο από το 959 μέχρι το 963. Ο τρίτος αυτοκράτορο με το όνομα Ρωμανός ήταν ο Ρωμανός ο τρίτος ο Αργυρός, ο οποίος ήταν ο έπαρχος της Κωνσταντινούπολεως, είχε νηφευθεί τη ζωή και ήταν αυτοκράτορο από το 1028 έως το 1034 και όπου και δολοφονήθηκε από τη ζωή με τον συνεργό της, τον Μιχαήλ τον τέταρτο τον Παφλαγώνα. Και ο τέταρτος Ρωμανός, ο πιο γνωστός είναι ο πιο γνωστός, είναι ο Ρωμανός ο τέταρτος ο Διογέννης από το 1068 μέχρι το 1071, ο τραγικός αυτοκράτορ που ιτήθηκε στο Μάτζικερ από την προδοσία των Αυλικών, από την προδοσία της προηγούμενης οικογένειας Δούκα, του Μιχαήλ Ψελού και όλου εκείνου του αυλικού κατεστημένου. Έχω κάνει 2 εκπομπές για το Ρωμανό το Διογέννη στο κανάλι μου Δημήτριος Ρωμανός Ιστοριοθέασης. Θα τις ανεβάσω και στο κανάλι μου Ρωμανός Λακαπινός, όπου φυσικά θα ανεβούν και άλλες εκπομπές οι οποίες δεν θα είναι στο Δημήτριος Ρωμανός Ιστοριοθέασης. Όσοι λοιπόν, σε όσους αρέσουν οι εκπομπές μου, σας καλώ να γραφτείτε μέλη και στο κανάλι Ρωμανός Λακαπινός για πολλές ιστορικές εκπομπές και όχι μόνο, αλλά και εκπομπές για την επικαιρότητα, δηλαδή όχι μόνο για το Βυζάντιο. Αυτό ήταν ένα σύντομο βίντεο για να σας ενημερώσω λοιπόν, το επαναλαμβάνω για όσους μπήκαν τώρα, ξέρω εγώ, ή από τώρα παρακολουθούν την εκπομπή. Ο Δημήτρης Ρωμανός θα συνεχίσει με το κανάλι του, την ιστοριοθέαση. Μπορείτε να εγγραφείτε, να κάνετε like, να πείτε και σε άλλους να εγγραφούν. Και επίσης όσοι θέλετε μπορείτε να εγγραφείτε και στο δεύτερο μου κανάλι, όπως είπα, στο Ρωμανός Λακαπινός. Σας περιμένουν πολύ ωραίες εκπομπές και εκπλήξεις και στα 2 κανάλια. Και φυσικά να πω ότι το Ρωμανός Λακαπινός είναι και θα λέγαμε τρόπο ένα κανάλι background, ένα δεύτερο κανάλι σε περίπτωση που υπάρξει πρόβλημα με το Δημήτριος Ρωμανός Ιστοριοθέασης, το κύριό μου κανάλι. Αυτά, καλό σας απόγευμα.